Στον παλαιό φρούριο της Κέρκυρας, ένα μεγάλο μέρος των οχυρώσεων από την περίοδο της Ενετοκρατίας σώζεται μέχρι τις μέρες μας. Σε πολλά σημεία, το φτερωτό λιοντάρι του Αγίου Μάρκου θυμίζει τα χρόνια που η μοίρα της Κέρκυρας ήταν δεμένη με τη μοίρα της Βενετίας. Το φτερωτό λιοντάρι υιοθετήθηκε και ως έμβλημα της Επτανήσου πολιτείας. Τώρα πλέον κρατά στα αριστερά του ένα κλειστό βιβλίο με σταυρό. Μέσα από το βιβλίο περνούν 7 βέλη που συμβολίζουν τα 7 νησιά και στο επάνω μέρος υπάρχει ταινία με τη χρονολογία 1800. Οι Ενετοί χρησιμοποιούσαν το λιοντάρι για να συμβολήσουν τη δύναμή τους. Κάποιες φορές κρατά στα πόδια του ένα ανοιχτό βιβλίο με την αγγελική ρίση «Pax tibi marce Evangelista meus». Άλλες φορές το λιοντάρι κρατά ένα σπαθί. Παιδιά, τι λέτε να συμβολίζει το σπαθί και τι το βιβλίο?